Εκπληκτική ιστορία που αφορά τον κολοσσό των μαθηματικών Καρλ Φρίντριχ Γκάους. Αφορά την απόπειρα του δασκάλου του στο δημοτικό, του J.G. Butner, να απασχολήσει τους μαθητές του σε μια κενή ώρα. Τους έβαλε να προσθέσουν όλους τους ακεραίους από το 1 ως το 100. Ο μικρός Γκάους βρήκε το σωστό άθροισμα σε λιγότερο από 1 λεπτό, εκπλήσοντας τόσο τον δάσκαλο όσο και τον βοηθό του Μάρτιν Μπόρταλς. Πώς το έκανε? Ο Καρλ Φρίντριχ Γκάους φημιζόταν πράγματι για την αστραπιαία του ικανότητα στους υπολογισμούς και τη φυσική του ιδιοφυΐα στα μαθηματικά από πολύ μικρή ηλικία. Διέθετε σε ασύλληπτο βαθμό ικανότητα αναγνώρισης προτύπων, αφαιρετική σκέψη, εξαιρετική ταχύτητα υπολογισμού και μοναδική ευφυΐα στη γενίκευση. Ο Γκάους θεωρείται ένας από τους μεγαλύτερους μαθηματικούς όλων των εποχών, και το προαναφερθέν περιστατικό είναι μόνο ένα δείγμα της ιδιοφυΐας του. Σε ηλικία μόλις 19 ετών, ο Γκάους απέδειξε ότι μπορείς να κατασκευάσεις κανονικό 17 γόνο, δηλαδή όλες οι πλευρές και οι γωνίες ίσες, με μόνο κανόνα και διαβήτη, κάτι που δεν είχε γίνει εδώ και 2.000 χρόνια από την εποχή του Ευκλήδη. Αυτό το γεγονός ήταν τόσο σημαντικό για τον ίδιο, που ήθελε να χαραχτεί το 17 γόνο στον τάφο του. Δεν έγινε τελικά, επειδή ο λιθοδόμος δεν κατάλαβε τη σημασία του και το βρήκε πολύ δύσκολο. Τα καθαρά μαθηματικά είναι το καλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Σε καθυλώνει πιο πολύ από το σκάκι, έχει μεγαλύτερο ρίσκο από το πόκερ και διαρκεί περισσότερο από τη μονόπολη. Και είναι δωρεάν, μπορείς να το παίξεις παντού, ο Αρχιμίδης το έπαιζε στην πανιέρα του.